Μάθημα 1. Πότε θα φάτε το μεσημεριανό γεύμα? Γεια σου, Άννα, πότε θα φας μεσημεριανό? Θα φάω μεσημεριανό στις 12:30. Αυτή είναι μια καλή στιγμή. Συνήθως τρώω μεσημεριανό γεύμα και τότε. Πού τρώτε συνήθως το μεσημεριανό γεύμα? Συνήθως τρώω στην καφετέρια κοντά στο γραφείο μου. Προτιμώ να φέρω το δικό μου γεύμα από το σπίτι. Αυτό είναι ωραίο. Μαγειρεύετε το μεσημεριανό σας κάθε μέρα. Ναι, μου αρέσει να μαγειρεύω και είναι πιο υγιεινό από το να τρώω έξω όλη την ώρα. Συμφωνώ. Πρέπει να αρχίσω να φέρνω και το δικό μου γεύμα. Αξίζει να το δοκιμάσετε. Μπορείτε επίσης να εξοικονομήσετε χρήματα. Έχεις δίκιο. Το φαγητό έξω μπορεί να είναι ακριβό. Επιπλέον, μπορείτε να ελέγξετε τα συστατικά και να βεβαιωθείτε ότι είναι κάτι που σας αρέσει. Ποτέ δεν το σκέφτηκα αυτό. Τι μαγειρεύετε συνήθως για μεσημεριανό γεύμα? Μου αρέσει να φτιάχνω σαλάτες, σάντουιτς ή μερικές φορές υπολείμματα από το δείπνο. Ακούγεται πεντανόστιμο. Ίσως να δοκιμάσω να φτιάξω και μερικά σάντουιτς. Είναι εύκολο και γρήγορο. Θα το απολαύσετε. Ευχαριστώ για την πρόταση, Άννα. Θα του δώσω μια ευκαιρία. Είσαι ευπρόσδεκτος, Τζον. Ενημέρωσέ με πώς πάει. Θα το κάνω. Ευχαριστώ και πάλι, Άννα. Κανένα πρόβλημα. Έχετε ένα υπέροχο μεσημεριανό γεύμα. Και εσύ? Μάθημα 2. Πότε θα καθαρίσετε την κουζίνα? Γιάννα, πότε θα καθαρίσετε την κουζίνα? Θα καθαρίσω την κουζίνα αύριο το πρωί. Αυτή είναι μια καλή ιδέα. Έχει περάσει καιρός από τότε που καθαρίστηκε τελευταία φορά. Ναι, ήμουν απασχολημένος με τη δουλειά, αλλά χρειάζεται έναν καλό καθαρισμό. Καταλαβαίνω. Ο καθαρισμός μπορεί να είναι χρονοβόρος. Σίγουρα, αλλά είναι σημαντικό να έχετε μια καθαρή και οργανωμένη κουζίνα. Συμφωνώ. Κάνει το μαγείρεμα πολύ πιο ευχάριστο. Και είναι επίσης πιο υγιεινό. Αληθινή. Έχετε κάποια ειδικά προϊόντα καθαρισμού που χρησιμοποιείτε? Συνήθως χρησιμοποιώ ένα καθαριστικό πολλαπλών χρήσεων και μερικά απολυμαντικά μαντιλάκια. Αυτό ακούγεται βολικό. Πρέπει να πάρω κι εγώ λίγο. Κάνουν τη διαδικασία καθαρισμού πολύ πιο εύκολη. Θα κάνω μια σημείωση για να αγοράσω μερικά όταν πάω στο κατάστημα. Τέλεια! Δεν θα το μετανιώσεις. Πότε καθαρίζετε συνήθως την κουζίνα σας? Προσπαθώ να το καθαρίζω μία φορά την εβδομάδα, συνήθως τις Κυριακές. Αυτή είναι μια καλή ρουτίνα. Θα πρέπει να δημιουργήσω κι εγώ ένα. Βοηθά στη διατήρηση ενός καθαρού και τακτοποιημένου χώρου. Μπορώ να φανταστώ. Πρέπει να αισθάνεσαι ωραία να έχεις μια καθαρή κουζίνα. Το κάνει. Είναι μια αναζωογονητική αρχή της εβδομάδας. Σίγουρα θα το δοκιμάσω. Ευχαριστώ για την έμπνευση, Άννα. Είσαι ευπρόσδεκτος, Τζον. Ενημέρωσέ με πώς πάει. Θα το κάνω. Ευχαριστώ και πάλι, Άννα. Κανένα πρόβλημα. Καλή καθαριότητα. Το ίδιο και σε σένα. Μάθημα 3. Θα επισκεφτείτε τον ξάδερφό σας? Γιάννα, θα επισκεφτείς τον ξάδερφό σου? Σκοπεύω να επισκεφτώ τον ξάδερφό μου το επόμενο Σαββατοκύριακο. Αυτό ακούγεται ωραίο. Πόσο μακριά μένει ο ξάδερφός σου από εδώ? Ο ξάδερφός μου ζει περίπου 2 ώρες μακριά με το αυτοκίνητο. Αυτό δεν είναι πολύ μακριά. Θα οδηγήσεις εκεί? Ναι, θα οδηγήσω εγώ. Είναι πιο βολικό με αυτόν τον τρόπο.
Έχετε συγκεκριμένα σχέδια για την επίσκεψή σας? Σκοπεύουμε να πάμε πεζοπορία και να κάνουμε πικνίκ. Ακούγεται σαν μια διασκεδαστική μέρα. Λατρεύω την πεζοπορία. Και εγώ. Είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να περάσετε χρόνο σε εξωτερικούς χώρους. Θα μείνετε μια νύχτα ή θα επιστρέψετε την ίδια μέρα? Θα μείνω μια νύχτα. Θέλουμε να αξιοποιήσουμε στο έπακρο τον χρόνο μας μαζί. Αυτή είναι μια καλή ιδέα. Είναι ωραίο να κάνεις ένα διάλειμμα από τη ρουτίνα μερικές φορές. Οπωσδήποτε. Είναι σημαντικό να περνάτε χρόνο με τους αγαπημένους σας. Συμφωνώ. Ο οικογενειακός χρόνος είναι πολύτιμος. Έχεις σχέδια για το Σαββατοκύριακο? Δεν έχω αποφασίσει ακόμα. Ίσως να προλάβω κάποια ανάγνωση. Ακούγεται χαλαρωτικό. Είναι ωραίο να έχουμε και λίγο ήσυχο χρόνο. Απολύτως. Με βοηθά να επαναφορτίσω. Ελπίζω να έχεις ένα ήσυχο Σαββατοκύριακο, Τζον. Αυτό ακούγεται ενδιαφέρον. Χρειάζεστε ειδικό εξοπλισμό? Όχι έκτη αλήθεια. Μόνο η φωτογραφική μηχανή μου και μια σταθερή σύνδεση στο διαδίκτυο. Θα υπάρξουν εργασίες ή έργα? Ναι, θα έχουμε εβδομαδιαίες εργασίες και ένα τελικό έργο. Ακούγεται σαν ένα ολοκληρωμένο μάθημα. Είμαι σίγουρη ότι θα μάθεις πολλά. Το ελπίζω. Ήθελα να βελτιώσω τις δεξιότητές μου στη φωτογραφία. Αυτό το διαδικτυακό μάθημα είναι μια μεγάλη ευκαιρία τότε. Οπωσδήποτε. Είναι βολικό και προσβάσιμο από οπουδήποτε. Υπάρχουν άλλοι συμμαθητές που γνωρίζετε που θα παρακολουθήσουν την ίδια τάξη? Δεν είμαι σίγουρος ακόμα. Θα το μάθω κατά την πρώτη συνεδρία. Θα ήταν ωραίο να συνδεθείτε με συναδέλφους λάτρεις της φωτογραφίας. Ναι, ανυπομονώ και γι' αυτό. Λοιπόν, σου εύχομαι καλή τύχη με το διαδικτυακό σου μάθημα, Άννα. Ευχαριστώ, Τζον. Το εκτιμώ. Είστε ευπρόσδεκτοι. Απολαύστε το μαθησιακό σας ταξίδι. Ευχαριστώ, Τζον. Να προσέχεις. Μάθημα 5. Θα έχετε μπάρμπεκιου αυτό το Σαββατοκύριακο. Γιάννα, θα έχετε μπάρμπεκιου αυτό το Σαββατοκύριακο. Σκοπεύω να κάνω μπάρμπεκιου στην αυλή μου. Αυτό ακούγεται φανταστικό. Τι ώρα θα ξεκινήσει το μπάρμπεκιου? Θα ξεκινήσουμε γύρω στις 1 το απόγευμα. Τέλεια. Θα προσκαλέσετε φίλους και συγγενείς? Ναι, θα προσκαλέσω μερικούς στενούς φίλους και μερικά μέλη της οικογένειας. Ακούγεται σαν διασκεδαστική συγκέντρωση. Τι θα ψήσετε στη Σχάρα?
Θα ψήνουμε μπέργκερ, hot dog και μερικά λαχανικά. Γιαμ. Λατρεύω ένα καλό ψητό μπιφτέκι. Κι εγώ. Είναι ένα κλασικό αγαπημένο μπάρμπεκιου. Θα ετοιμάσετε τυχόν συνοδευτικά πιάτα ή επιδόρπια. Ναι, θα φτιάξω πατατοσαλάτα και φρουτοσαλάτα για συνοδευτικά. Ακούγεται νόστιμο. Ανυπομονώ να τα δοκιμάσω. Και για επιδόρπιο, θα σερβίρω ψητό ανανά με παγωτό. Αυτό ακούγεται σαν ένα τέλειο τέλος σε ένα μπάρμπεκιου. Ελπίζω όλοι να το απολαύσουν. Είμαι σίγουρη ότι θα το κάνουν. Θα έχετε παιχνίδια ή δραστηριότητες. Ναι, θα έχουμε μερικά υπαίθρια παιχνίδια όπως μπάντμιντον και κορνόχολα. Αυτό είναι υπέροχο. Θα διασκεδάσει όλους. Και θα παίξουμε και λίγη μουσική. Ακούγεται σαν μια φανταστική ατμόσφαιρα. Ανυπομονώ για αυτό. Χαίρομαι που είσαι ενθουσιασμένος. Θα είναι μια διασκεδαστική μέρα. Ευχαριστώ που με προσκάλεσες, Άννα. Το εκτιμώ. Είσαι ευπρόσδεκτος, Τζον. Δεν θα ήταν το ίδιο χωρίς εσένα. Θα φέρω μερικά ποτά για να μοιραστώ. Τίποτα συγκεκριμένο προτιμάτε? Λίγη λεμονάδα ή παγωμένο τσάι θα ήταν υπέροχο. Σημειώνεται. Θα φέρω και τα δύο. Τα λέμε το Σάββατο. Τα λέμε τότε, Τζον. Ανυπομονώ για το μπάρμπεκιου. Μάθημα 6. Πότε θα καλέσετε την οικογένειά σας? Γιάννα, πότε θα καλέσετε την οικογένειά σας? Θα τηλεφωνήσω στην οικογένειά μου σήμερα το βράδυ μετά το δείπνο. Αυτή είναι μια καλή στιγμή. Πόσο συχνά τους καλείτε? Προσπαθώ να τους καλώ τουλάχιστον μία φορά την εβδομάδα. Αυτό είναι ωραίο. Είναι σημαντικό να παραμείνετε συνδεδεμένοι με την οικογένεια. Οπωσδήποτε. Μου λείπουν, ειδικά επειδή ζούμε πολύ μακριά. Καταλαβαίνω. Η απόσταση μπορεί να κάνει δύσκολο να βλέπουμε ο ένας τον άλλον συχνά. Ναι, αλλά ευτυχώς, έχουμε τεχνολογία για να παραμείνουμε σε επαφή. Πόσο διαρκούν συνήθως οι τηλεφωνικές σας κλήσεις με την οικογένειά σας? Διαφέρει, αλλά συνήθως περίπου 30 λεπτά έως μία ώρα. Αυτός είναι ένας καλός χρόνος για να προλάβουμε. Ναι, μοιραζόμαστε τι συμβαίνει στη ζωή μας και ανταλλάσσουμε ιστορίες. Χρησιμοποιείτε βιντεοκλήσεις ή απλά κανονικές τηλεφωνικές κλήσεις? Χρησιμοποιούμε κυρίως βιντεοκλήσεις. Αισθάνομαι πιο προσωπικό με αυτόν τον τρόπο. Συμφωνώ. Είναι ωραίο να βλέπεις τα πρόσωπά τους ενώ μιλάς. Κάνει τη συζήτηση πιο ουσιαστική. Υπάρχουν συγκεκριμένα θέματα που συζητάτε συχνά με την οικογένειά σας. Μιλάμε για τις καθημερινές μας δραστηριότητες, επερχόμενα σχέδια και μερικές φορές αναμνήσεις. Αυτό ακούγεται υπέροχο. Οι οικογενειακές συνομιλίες είναι πάντα ξεχωριστές. Πραγματικά είναι. Είναι καιρός για σύνδεση και υποστήριξη. Χαίρομαι που προσπαθείς να μείνεις συνδεδεμένος με την οικογένειά σου. Ευχαριστώ, Τζον. Η οικογένεια είναι σημαντική για μένα. Είναι σημαντικό και για μένα. Θα πρέπει να καλώ και την οικογένειά μου πιο συχνά. Είμαι σίγουρος ότι θα το εκτιμούσαν, Τζον. Έχεις δίκιο. Θα το κάνω προτεραιότητα. Ευχαριστώ για την υπενθύμηση, Άννα. Είσαι ευπρόσδεκτος, Τζον. Η οικογένεια αξίζει τον κόπο. Μάθημα 7. Θα πάτε στη βιβλιοθήκη αύριο. Γεια σου, Άννα. Θα πας στη βιβλιοθήκη αύριο. Σκοπεύω να πάω στη βιβλιοθήκη αύριο το απόγευμα. Αυτή είναι μια υπέροχη ιδέα.
Τι ώρα θα πας? Πιθανότατα θα πάω γύρω στις 3 το απόγευμα, αφού τελειώσω κάποιες δουλειές. Θα μελετήσετε ή θα δανειστείτε βιβλία για να διαβάσετε? Θα δανειστώ μερικά βιβλία για να διαβάσω για αναψυχή. Αυτό ακούγεται ωραίο. Έχετε κάποια συγκεκριμένα είδη στο μυαλό σας? Μου αρέσει το μυστήριο και η ιστορική μυθοπλασία, οπότε θα ψάξω για βιβλία σε αυτά τα είδη. Αυτές είναι εξαιρετικές επιλογές. Μου αρέσει και η ιστορική μυθοπλασία. Είναι συναρπαστικό να βουτήξετε σε διαφορετικές χρονικές περιόδους μέσω βιβλίων. Απολύτως. Υπάρχουν συγκεκριμένοι συγγραφείς που σας ενδιαφέρουν. Ήθελα να διαβάσω περισσότερα βιβλία από την Αγκάθα Κρίστη και τον Κεν Φόλετ. Είναι και οι δύο εξαιρετικοί συγγραφείς. Είμαι σίγουρος ότι θα απολαύσετε τα έργα τους. Το ελπίζω. Έχετε κάποιες προτάσεις βιβλίων? Αν σας αρέσει το μυστήριο, προτείνω το «Κορίτσι με το τατουάζ δράκου» του Στιγκ Λόρσαν. Το έχω ακούσει γι' αυτό. Θα το προσθέσω στη λίστα μου. Ευχαριστώ. Είστε ευπρόσδεκτοι. Έχεις ξαναπάει σε αυτή τη βιβλιοθήκη? Όχι, θα είναι η πρώτη μου φορά. Έχω ακούσει καλά πράγματα γι' αυτό. Είναι μια ωραία βιβλιοθήκη με μεγάλη ποικιλία βιβλίων. Είναι υπέροχο να το ξέρεις. Ανυπομονώ να το εξερευνήσω. Θα σπουδάσετε εκεί ή απλά θα βρείτε ένα άνετο μέρος για να διαβάσετε? Πιθανότατα θα βρω ένα άνετο μέρος για να διαβάσω και να απολαύσω λίγο ήσυχο χρόνο. Ακούγεται τέλειο. Οι βιβλιοθήκες έχουν μια τόσο γαλήνια ατμόσφαιρα. Ναι, είναι ένα εξαιρετικό μέρος για να χαλαρώσετε και να ξεφύγετε σε ένα καλό βιβλίο. Λοιπόν, ελπίζω να περάσεις υπέροχα στη βιβλιοθήκη, Άννα. Ευχαριστώ, Τζον. Το εκτιμώ. Είστε ευπρόσδεκτοι. Καλή ανάγνωση. Ευχαριστώ, Τζον. Να προσέχεις. Μάθημα 8. Τι θα κάνετε αύριο το πρωί? Γεια σου, Άννα. Τι θα κάνεις αύριο το πρωί? Έχω ραντεβού με γιατρό αύριο το πρωί. Είναι όλα εντάξει, απλά ένας έλεγχος ρουτίνας. Ναι, είναι απλώς ένας έλεγχος ρουτίνας. Δεν υπάρχει λόγος ανησυχίας. Χαίρομαι που το ακούω. Θα πας μόνος σου? Ναι, θα πάω μόνος μου. Είναι κοντά, οπότε είναι βολικό. Αν χρειαστείς παρέα ή βόλτα, ενημέρωσέ με. Ευχαριστώ, Τζον. Εκτιμώ την προσφορά σου. Κανένα πρόβλημα. Είναι πάντα καλό να έχεις κάποια υποστήριξη. Συμφωνώ. Είναι παρηγορητικό να ξέρεις ότι κάποιος νοιάζεται. Ποια είναι τα σχέδια σας μετά το ραντεβού του γιατρού? Μετά το ραντεβού, πιθανότατα θα κάνω κάποιες δουλειές. Οποιεσδήποτε συγκεκριμένες δουλειές πρέπει να τακτοποιήσεις? Πρέπει να πάρω ψώνια και να περάσω από την τράπεζα. Ακούγεται σαν ένα παραγωγικό πρωινό. Τίποτα άλλο στην ατζέντα σας? Όχι έκτη αλήθεια. Πιθανότατα θα ηρεμήσω και θα χαλαρώσω το απόγευμα. Ακούγεται σαν καλό σχέδιο. Η αυτοφροντίδα είναι σημαντική. Ναι, είναι σημαντικό να αφιερώσουμε λίγο χρόνο για τον εαυτό μας. Έχετε χόμπι ή δραστηριότητες που σας αρέσει να κάνετε στον ελεύθερο χρόνο σας? Μου αρέσει να διαβάζω, να κάνω βόλτες και να κάνω κυπουρική. Αυτοί είναι εξαιρετικοί τρόποι για να χαλαρώσετε και να χαλαρώσετε. Ναι, με βοηθούν να επαναφορτήσω και να καθαρίσω το μυαλό μου. Υπάρχει κάτι που μπορώ να κάνω για να σας βοηθήσω ή να σας υποστηρίξω? Τα καλά σου λόγια και η φιλία σου είναι ήδη μια μεγάλη υποστήριξη, Τζον.
Ευχαριστώ, Άννα. Είμαι εδώ για σένα όποτε χρειαστείς. Το εκτιμώ αυτό. Σημαίνει πολλά για μένα. Ελπίζω το ραντεβού με το γιατρό σου να πάει καλά, Άννα. Ευχαριστώ, Τζον. Θα σας ενημερώσω πώς θα πάει. Να προσέχεις, Άννα. Σας εύχομαι μια καλή και γαλήνια μέρα αύριο. Και εσύ, Τζον. Να έχετε επίσης μια υπέροχη μέρα. Μάθημα 9. Πότε θα φάτε πρωινό? Γεια σου, Άννα. Πότε θα φας πρωινό? Συνήθως τρώω πρωινό γύρω στις 8 το πρωί. Αυτή είναι μια καλή στιγμή για να ξεκινήσετε τη μέρα σας. Τι τρώτε συνήθως? Μου αρέσει να έχω ένα μπολ δημητριακών με μερικά φρέσκα φρούτα. Αυτό ακούγεται υγιές και αναζωογονητικό. Κάποιο συγκεκριμένο δημητριακό προτιμάτε? Μου αρέσουν τα δημητριακά ολικής αλέσεως όπως βρώμη ή νυφάδες πίτουρου. Έχετε γαρνιτούρες ή προσθήκες για τα δημητριακά σας? Συνήθως προσθέτω μερικές φέτες μπανάνες ή μούρα για επιπλέον γεύση. Αυτός είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να βελτιώσετε τη γεύση. Πίνεις τίποτα μαζί του? Συνήθως πίνω ένα φλιτζάνι καφέ ή ένα ποτήρι χυμό πορτοκαλιού. Ωραίες επιλογές. Είμαι και εγώ περισσότερο άνθρωπος του τσαγιού. Το τσάι είναι επίσης υπέροχο. Είναι ένας χαλαρωτικός τρόπος για να ξεκινήσετε τη μέρα σας. Παίρνετε πρωινό μόνοι σας ή με κάποιον άλλο? Συνήθως τρώω πρωινό μόνος μου τις καθημερινές. Τι γίνεται με τα Σαββατοκύριακα ή ειδικές περιστάσεις? Τα Σαββατοκύριακα, μερικές φορές τρώω πρωινό με την οικογένεια ή τους φίλους μου. Οι συγκεντρώσεις πρωινού μπορούν να είναι ένας υπέροχος τρόπος για να συνδεθείτε με τους αγαπημένους σας. Ναι, είναι μια ωραία στιγμή για να επικοινωνήσουμε και να απολαύσετε τη συντροφιά του άλλου. Έχετε ένα αγαπημένο σημείο πρωινού ή εστιατόριο? Όχι έκτη αλήθεια. Προτιμώ να τρώω πρωινό στο σπίτι τις περισσότερες φορές. Το σπιτικό πρωινό είναι το καλύτερο. Μπορείτε να τα εξατομικεύσετε. Αυτό είναι αλήθεια. Μπορώ να προσαρμόσω το πρωινό μου σύμφωνα με τις προτιμήσεις μου. Λοιπόν, ελπίζω να έχετε ένα νόστιμο και αναζωογονητικό πρωινό αύριο, Άννα. Ευχαριστώ, Τζον. Το ίδιο εύχομαι και για σένα. Ευχαριστώ, Άννα. Απολαύστε τη μέρα σας μπροστά. Και εσύ, Τζον. Να προσέχεις. Μάθημα 10. Θα κάνετε ντους πριν φύγετε για δουλειά? Γιάννα, θα κάνετε ντους πριν φύγετε για δουλειά? Ναι, κάνω πάντα ένα ντους το πρωί πριν βγω έξω. Αυτός είναι ένας καλός τρόπος για να νιώσετε αναζωογονημένοι και έτοιμοι για την ημέρα. Απολύτως. Με βοηθάει να ξυπνήσω και να νιώθω πιο εγρήγορση. Έχετε κάποια συγκεκριμένη ρουτίνα ντους ή προϊόντα που χρησιμοποιείτε? Μου αρέσει να χρησιμοποιώ ένα ενυδατικό πλύσιμο σώματος και ένα απαλό σαμπουάν. Η φροντίδα του δέρματος και των μαλλιών σας είναι σημαντική. Ναι, είναι σημαντικό να διατηρείτε καλή υγιεινή και αυτοφροντίδα. Πόσο διαρκεί το συνηθισμένο ντους σας? Τα ντους μου συνήθως διαρκούν περίπου 10 έως 15 λεπτά. Αυτό είναι ένα καλό χρονικό διάστημα. Αποτελεσματική και αποτελεσματική. Προσπαθώ επίσης να προσέχω την εξοικονόμηση νερού. Αυτό είναι υπέροχο. Κάθε μικρή προσπάθεια μετράει. Ευχαριστώ. Έχετε μια συγκεκριμένη πρωινή ρουτίνα πριν από τη δουλειά? Ναι, μου αρέσει να έχω ένα γρήγορο πρωινό και να κάνω μερικές τεντώσεις. Η έναρξη της ημέρας με πρωινό και κίνηση είναι μια καλή ιδέα. Με βοηθά να νιώθω ενεργητικός και συγκεντρωμένος. Συμφωνώ.
Είναι σημαντικό να ορίσετε έναν θετικό τόνο για την ημέρα. Υπάρχουν συγκεκριμένες προκλήσεις ή ωφέλη από την πρωινή σας ρουτίνα. Η πρόκληση είναι μερικές φορές να αισθάνεστε βιαστικοί, αλλά το όφελος είναι να αισθάνεστε προετοιμασμένοι. Αυτό βγάζει νόημα. Η προετοιμασία θέτει μια καλή βάση για την ημέρα. Ακριβώς. Με βοηθά να παραμείνω οργανωμένος και σε καλό δρόμο. Λοιπόν, ελπίζω να έχεις ένα αναζωογονητικό ντους και μια παραγωγική μέρα στη δουλειά, Άννα. Ευχαριστώ, Τζον. Το ίδιο εύχομαι και για σένα. Ευχαριστώ, Άννα. Ας την κάνουμε μια υπέροχη μέρα. Απολύτως, Τζον. Να προσέχεις. Μάθημα 11. Τι ώρα θα αρχίσετε να εργάζεστε? Γιάννα, τι ώρα θα αρχίσετε να εργάζεστε? Συνήθως αρχίζω να δουλεύω στις 9 το πρωί κάθε μέρα. Αυτή είναι μια καλή στιγμή για να ξεκινήσετε την εργάσιμη ημέρα. Πόσο διαρκεί το πρόγραμμα εργασίας σας? Δουλεύω από τις 9 π.μ. έως τις 5 μετά μεσημβρίαν, οπότε είναι μια 8ωρη εργάσιμη ημέρα. Έχετε μια συγκεκριμένη ρουτίνα ή καθήκοντα που κάνετε όταν αρχίζετε να εργάζεστε? Ναι, συνήθως ελέγχω τα email μου και δίνω προτεραιότητα στις εργασίες μου για την ημέρα. Αυτός είναι ένας καλός τρόπος για να οργανωθείτε και να θέσετε στόχους για την ημέρα. Με βοηθά να παραμείνω συγκεντρωμένος και παραγωγικός. Υπάρχουν ιδιαίτερες προκλήσεις που αντιμετωπίζετε κατά την έναρξη της εργασίας. Μερικές φορές είναι δύσκολο να αλλάξετε γρανάζια από προσωπικό χρόνο σε λειτουργία εργασίας. Μπορώ να το καταλάβω αυτό. Είναι σημαντικό να βρούμε μια ισορροπία. Ναι, η έβρεση αυτής της μετάβασης μπορεί να είναι λίγο δύσκολη κατά καιρούς. Έχετε στρατηγικές ή συμβουλές για να ξεπεράσετε αυτή την πρόκληση? Θεωρώ ότι η πρωινή ρουτίνα και ο καθορισμός σαφών ορίων βοηθά. Αυτό είναι έξυπνο. Η δημιουργία ενός αποκλειστικού χώρου εργασίας μπορεί επίσης να κάνει τη διαφορά. Απολύτως. Το να έχω ένα καθορισμένο χώρο εργασίας με βοηθά να μπω σε λειτουργία εργασίας. Υπάρχουν συγκεκριμένες εργασίες ή έργα που ανυπομονείτε σήμερα? Έχω μια συνάντηση με την ομάδα μου για να συζητήσω ένα νέο έργο, οπότε αυτό είναι συναρπαστικό. Αυτό ακούγεται ενδιαφέρον. Η συνεργασία και η ομαδική εργασία μπορεί να είναι ικανοποιητικές. Οπωσδήποτε. Είναι πάντα υπέροχο να δουλεύουμε μαζί για έναν κοινό στόχο. Λοιπόν, ελπίζω να έχετε μια παραγωγική και επιτυχημένη μέρα στη δουλειά, Άννα. Ευχαριστώ, Τζον. Το ίδιο εύχομαι και για σένα. Ευχαριστώ, Άννα. Ας αξιοποιήσουμε στο έπακρο την επόμενη μέρα. Απολύτως, Τζον. Φροντίστε και έχετε μια υπέροχη μέρα. Μάθημα 12. Θα φάτε μεσημεριανό στο σπίτι. Γιάννα, θα φάτε μεσημεριανό στο σπίτι? Όχι, θα φάω μεσημεριανό σε ένα εστιατόριο σήμερα. Αυτή είναι μια ωραία αλλαγή. Σε ποιο εστιατόριο σκοπεύετε να πάτε? Σκέφτομαι να δοκιμάσω το νέο Ιταλικό εστιατόριο στο κέντρο της πόλης. Το Ιταλικό φαγητό ακούγεται νόστιμο. Έχετε ένα αγαπημένο πιάτο στο μυαλό σας? Τείνω να δοκιμάσω τα πιάτα ζυμαρικών τους, ίσως κάτι με θαλασσινά. Αυτό ακούγεται σαν μια εξαιρετική επιλογή. Τα ζυμαρικά θαλασσινών μπορούν να είναι πραγματικά νόστιμα. Το ελπίζω. Έχω ακούσει καλά πράγματα για το φαγητό τους. Υπάρχει κάποιος μαζί σας για μεσημεριανό γεύμα ή θα πάτε μόνοι σας? Θα πάω με μερικούς συναδέλφους από τη δουλειά. Αυτό είναι ωραίο. Είναι πάντα διασκεδαστικό να έχετε μια μεσημεριανή εκδρομή με συναδέλφους. Ναι, είναι μια καλή ευκαιρία να συνδεθείτε έξω από το γραφείο. Θα έχετε αρκετό χρόνο για μεσημεριανό γεύμα πριν επιστρέψετε στη δουλειά. Έχουμε προγραμματίσει ένα μεγαλύτερο μεσημεριανό διάλειμμα, οπότε θα πρέπει να υπάρχει αρκετός χρόνος.
Χαίρομαι που το ακούω. Είναι σημαντικό να κάνετε διαλύματα και να επαναφορτίσετε. Απολύτως. Βοηθά στη βελτίωση της παραγωγικότητας και της συνολικής ευημερίας. Έχετε διατροφικούς περιορισμούς ή προτιμήσεις που πρέπει να λάβετε υπόψη. Δεν έχω περιορισμούς, αλλά προτιμώ ελαφρύτερες, πιο υγιεινές επιλογές. Αυτή είναι μια καλή προσέγγιση. Είναι σημαντικό να ακούτε τις ανάγκες του σώματός σας. Ναι, προσπαθώ να κάνω προσεκτικές επιλογές όσον αφορά το φαγητό. Ελπίζω να έχεις ένα φανταστικό γεύμα στο εστιατόριο, Άννα. Ευχαριστώ, Τζον. Ανυπομονώ για αυτό. Απολαύστε το γεύμα σας και περάστε υπέροχα με τους συναδέλφους σας. Ευχαριστώ, Τζον. Το εκτιμώ. Να έχετε ένα υπέροχο απόγευμα. Και εσύ, Άννα. Να προσέχεις. Μάθημα 13. Πότε θα τελειώσεις τη δουλειά σου? Γιάννα, πότε θα τελειώσεις τη δουλειά? Συνήθως τελειώνω τη δουλειά γύρω στις 5 μετά μεσημβρίαν κάθε μέρα. Αυτή είναι μια τυπική στιγμή για να τελειώσει η εργάσιμη ημέρα. Είναι ένα σταθερό χρονοδιάγραμμα. Ναι, είναι ένα τυπικό πρόγραμμα για μένα εκτός αν υπάρχουν επίγουσες εργασίες. Έχετε συγκεκριμένες εργασίες ή προθεσμίες για να ολοκληρώσετε σήμερα? Έχω μερικές προθεσμίες να τηρήσω, αλλά θα μπορέσω να τις ολοκληρώσω εγκαίρως. Χαίρομαι που το ακούω. Είναι σημαντικό να διαχειρίζεστε αποτελεσματικά το χρόνο. Απολύτως. Η διαχείριση του χρόνου είναι ζωτικής σημασίας για την παραγωγικότητα. Υπάρχουν ιδιαίτερες προκλήσεις που αντιμετωπίζετε κατά την ολοκλήρωση της εργασίας. Μερικές φορές εμφανίζονται απροσδόκητες εργασίες, οι οποίες μπορεί να προκαλέσουν καθυστερήσεις. Καταλαβαίνω. Η ευελιξία είναι σημαντική σε τέτοιες καταστάσεις. Πράγματι. Η προσαρμοστικότητα βοηθά στον χειρισμό απροσδόκητων καταστάσεων. Έχετε στρατηγικές ή τελετουργίες για να χαλαρώσετε μετά τη δουλειά? Μου αρέσει να κάνω μια σύντομη βόλτα ή να κάνω ελαφρύ τέντομα για να χαλαρώσω. Αυτός είναι ένας πολύ καλός τρόπος μετάβασης από την εργασία στον προσωπικό χρόνο. Με βοηθά να καθαρίσω το μυαλό μου και να αλλάξω την εστίαση. Υπάρχουν δραστηριότητες ή χόμπι που απολαμβάνετε μετά τη δουλειά? Μου αρέσει να διαβάζω, να ακούω μουσική και να περνάω χρόνο με τους αγαπημένους μου. Αυτοί είναι υπέροχοι τρόποι για να χαλαρώσετε και να επαναφορτίσετε. Ναι, με βοηθούν να βρω μια ισορροπία μεταξύ εργασίας και προσωπικής ζωής. Λοιπόν, ελπίζω να έχετε μια παραγωγική και ικανοποιητική μέρα στη δουλειά, Άννα. Ευχαριστώ, Τζον. Το ίδιο εύχομαι και για σένα. Ευχαριστώ, Άννα. Ας αξιοποιήσουμε στο έπακρο τον χρόνο μας και απολαύστε τη μέρα. Απολύτως, Τζον. Φροντίστε και έχετε μια υπέροχη μέρα. Μάθημα 14. Τι θα κάνετε μετά τη δουλειά? Γεια σου, Άννα. Τι θα κάνεις μετά τη δουλειά? Σκοπεύω να πάω στο γυμναστήριο και να ασκηθώ. Αυτός είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να παραμείνετε δραστήριοι και υγιείς. Τι ασκήσεις κάνετε συνήθως? Μου αρέσει να κάνω έναν συνδυασμό καρδιο και προπόνησης δύναμης. Αυτή είναι μια ολοκληρωμένη ρουτίνα προπόνησης. Πόσο καιρό περνάτε συνήθως στο γυμναστήριο? Συνήθως περνάω περίπου 1 ώρα στο γυμναστήριο, συμπεριλαμβανομένης της προθέρμανσης και της ψήξης. Αυτός είναι ένας καλός χρόνος για μια συνεδρία προπόνησης. Έχετε συγκεκριμένους στόχους φυσικής κατάστασης? Ο κύριος στόχος μου είναι να βελτιώσω τη συνολική φυσική κατάσταση και τη δύναμή μου. Αυτός είναι ένας μεγάλος στόχος για να εργαστούμε. Η συνέπεια είναι το κλειδί. Ναι, η διατήρηση της συνέπειας με την άσκηση με βοηθά να δω την πρόοδο με την πάροδο του χρόνου. Μετά την προπόνησή σας, έχετε σχέδια ή δραστηριότητες για το βράδυ?
Σκοπεύω να έχω ένα χαλαρωτικό βράδυ στο σπίτι. Ίσως να παρακολουθήσετε μια ταινία ή να διαβάσετε ένα βιβλίο. Αυτό ακούγεται σαν ένας ωραίος τρόπος για να χαλαρώσετε και να απολαύσετε λίγο προσωπικό χρόνο. Ναι, είναι σημαντικό να αφιερώσετε χρόνο για τον εαυτό σας και να επαναφορτίσετε. Έχετε αγαπημένα είδη συγγραφής για βιβλία ή ταινίες? Μου αρέσει μια ποικιλία ειδών, αλλά αυτή τη στιγμή ασχολούμαι με μυθιστορήματα μυστηρίου. Τα μυθιστορήματα μυστηρίου μπορεί να είναι αρκετά ενδιαφέροντα. Κάποιοι αγαπημένοι συγγραφείς σε αυτό το είδος? Αυτή τη στιγμή διαβάζω ένα βιβλίο της Άγκαθα Κρίστη και βρίσκω τη γραφή της μαγευτική. Η Άγκαθα Κρίστη είναι μια διάσημη συγγραφέα στο είδος μυστηρίου. Απολαύστε την ανάγνωσή σας. Ευχαριστώ, Τζον. Ανυπομονώ για αυτό. Τι θα γίνει με σένα, κανένα σχέδιο μετά τη δουλειά? Θα παρακολουθήσω ένα μάθημα κιθάρας αργότερα το βράδυ. Έχω μάθει να παίζω. Αυτό είναι φανταστικό. Το να παίζεις ένα όργανο είναι ένα υπέροχο χόμπι. Πώς πάει η πρόοδός σου? Είμαι ακόμα αρχάριος, αλλά απολαμβάνω τη διαδικασία μάθησης και εξασκούμε τακτικά. Αυτό είναι το πνεύμα. Η εξάσκηση κάνει τέλειο. Απολαύστε το μάθημα κιθάρα σας. Ευχαριστώ, Άννα. Θα το κάνω. Ας αξιοποιήσουμε στο έπακρο τις δραστηριότητές μας μετά την εργασία και να έχουμε μια ικανοποιητική βραδιά. Απολύτως, Τζον. Προσέξτε και έχετε ένα υπέροχο βράδυ. Μάθημα 15. Θα μαγειρέψετε δείπνο απόψε. Γιάννα, θα μαγειρέψεις δείπνο απόψε? Όχι, σκέφτομαι να παραγγείλω φαγητό σε πακέτο. Αυτή είναι μια βολική επιλογή. Κάποια συγκεκριμένη κουζίνα έχετε στο μυαλό σας? Έχω διάθεση για λίγο κινέζικο φαγητό απόψε. Το κινέζικο φαγητό ακούγεται νόστιμο. Έχετε ένα αγαπημένο πιάτο? Μου αρέσει πολύ το γλυκό και ξινό κοτόπουλο με τηγανιτό ρύζι. Αυτή είναι μια κλασική επιλογή. Είναι πάντα ευχάριστο το πλήθος. Ναι, είναι ένας νόστιμος συνδυασμός γεύσεων και υφών. Έχετε ένα εστιατόριο για κινέζικο φαγητό σε πακέτο? Έχω ένα αγαπημένο τοπικό εστιατόριο που φτιάχνει υπέροχο κινέζικο φαγητό. Χαίρομαι που το ξέρουμε. Τα τοπικά αγαπημένα έχουν συχνά αυθεντικές γεύσεις. Ναι, τα πιάτα τους είναι πάντα γευστικά και ικανοποιητικά. Έχετε συνήθως συγκεκριμένα συνοδευτικά πιάτα ή ορεκτικά με κινέζικο φαγητό σε πακέτο? Μου αρέσει να παραγγέλνω μερικά σίγμα πυρογιότανη γαμακά παρολά ή ζυμαρικά ως ορεκτικά. Τα ανοιξιάτικα ρολά και τα ζυμαρικά είναι πάντα μια δημοφιλής επιλογή. Είναι νόστιμα και υπέροχα για κοινή χρήση με άλλους. Σκοπεύετε να έχετε ένα ζεστό δείπνο στο σπίτι ή να προσκαλέσετε φίλους? Θα έχω ένα άνετο δείπνο στο σπίτι απόψε, για να χαλαρώσω. Αυτό ακούγεται ωραίο. Είναι σημαντικό να έχετε λίγο ποιοτικό χρόνο μόνοι σας. Ναι, με βοηθά να χαλαρώσω και να επαναφορτίσω μετά από μια κουραστική μέρα. Ελπίζω να απολαύσεις το κινέζικο δείπνο σε πακέτο, Άννα. Ευχαριστώ, Τζον. Ανυπομονώ για αυτό. Καλή όρεξη. Να έχετε μια υπέροχη βραδιά. Ευχαριστώ, Τζον. Και εσένα. Φροντίστε και απολαύστε το βράδυ σας. Ευχαριστώ, Άννα. Να προσέχεις επίσης. Να έχετε μια υπέροχη βραδιά. Μάθημα 16. Θα παρακολουθήσετε την αγαπημένη σας τηλεοπτική εκπομπή. Γιάννα, πότε θα παρακολουθήσετε την αγαπημένη σας τηλεοπτική εκπομπή? Συνήθως το βλέπω τα βράδια μετά το δείπνο. Αυτή είναι μια καλή στιγμή για να χαλαρώσετε και να απολαύσετε κάποια ψυχαγωγία. Τι σοου είναι? Είναι μια δραματική σειρά εγκλήματος που παρακολουθώ εδώ και καιρό.
Τα δράματα εγκλήματος μπορεί να είναι αρκετά ενδιαφέροντα. Έχετε άλλα αγαπημένα είδη? Μου αρέσουν επίσης οι κωμωδίες και οι εκπομπές επιστημονικής φαντασίας για κάποια ελαφριά ψυχαγωγία. Αυτός είναι ένας ωραίος συνδυασμός ειδών. Είναι καλό να έχετε ποικιλία στις προτιμήσεις της τηλεόρασης. Απολύτως. Διατηρεί τα πράγματα ενδιαφέροντα και προσφέρει διαφορετικές διαθέσεις. Παρακολουθείτε την αγαπημένη σας εκπομπή μόνοι ή με κάποιον άλλο? Συνήθως το βλέπω μόνος μου, αλλά μερικές φορές παρακολουθώ με τον συγκάτοικο ή τους φίλους μου. Η παρακολούθηση με άλλους μπορεί να είναι διασκεδαστική, ειδικά για συζήτηση και ανταλλαγή αντιδράσεων. Ναι, προσθέτει ένα κοινωνικό στοιχείο στην εμπειρία προβολής. Υπάρχει συγκεκριμένη ημέρα της εβδομάδας κατά την οποία κυκλοφορούν τα νέα επεισόδια. Ναι, νέα επεισόδια βγαίνουν κάθε Τετάρτη, οπότε φροντίζω να παρακολουθήσω τότε. Αυτό είναι ωραίο, να έχετε μια συγκεκριμένη μέρα για να ανυπομονείτε κάθε εβδομάδα. Κάποια σνακ ενώ παρακολουθείτε. Μου αρέσει να έχω popcorn ή μερικά chips ως snack ενώ παρακολουθώ τηλεόραση. Το popcorn και τα chip είναι κλασικές επιλογές. Πηγαίνουν καλά με μια καλή παράσταση. Απολύτως. Είναι ένας ωραίος τρόπος για να βελτιώσετε την εμπειρία προβολής. Λοιπόν, ελπίζω να περάσεις υπέροχα βλέποντας την αγαπημένη σου εκπομπή, Άννα. Ευχαριστώ, Τζον. Είμαι ενθουσιασμένος γι' αυτό. Τυχόν εκπομπές ή ταινίες που σας αρέσουν αυτήν τη στιγμή? Παρακολουθώ μια σειρά επιστημονικής φαντασίας τελευταία. Ήταν αρκετά σαγηνευτικό. Οι εκπομπές επιστημονικής φαντασίας μπορεί να είναι συναρπαστικές. Απολαύστε και την προβολή σας. Ευχαριστώ, Άννα. Ας απολαύσουμε και οι δύο τις αγαπημένες μας εκπομπές και να περάσουμε υπέροχα. Απολύτως, Τζον. Φροντίστε και απολαύστε το βράδυ σας. Και εσύ, Άννα. Να προσέχεις. Να έχετε μια υπέροχη βραδιά. Μάθημα 17. Θα διαβάσετε ένα βιβλίο πριν από το κρεβάτι. Γιάννα, θα διαβάσετε ένα βιβλίο πριν από το κρεβάτι? Μου αρέσει να διαβάζω πριν κοιμηθώ. Η ανάγνωση πριν από το κρεβάτι μπορεί να είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να χαλαρώσετε. Ποιο βιβλίο διαβάζετε αυτή τη στιγμή? Διαβάζω ένα μυθιστόρημα μυστηρίου ενός δημοφιλού συγγραφέα. Τα μυθιστορήματα μυστηρίου μπορεί να είναι αρκετά σαγηνευτικά. Τι σας τράβηξε σε αυτό το είδος? Μου αρέσει η αγωνία και προσπαθώ να λύσω το παζλ μαζί με τους χαρακτήρες. Αυτή είναι μια συναρπαστική πτυχή των ιστοριών μυστηρίου. Έχετε άλλα αγαπημένα είδη? Μου αρέσουν επίσης ιστορικά βιβλία μυθοπλασίας και αυτοβοήθειας για προσωπική ανάπτυξη. Η ιστορική μυθοπλασία μπορεί να σας μεταφέρει σε διαφορετικές χρονικές περιόδους. Κάποιοι αγαπημένοι συγγραφείς? Έχω μερικούς αγαπημένους συγγραφείς, αλλά είναι πάντα διασκεδαστικό να ανακαλύπτεις και νέους. Απολύτως, η εξερεύνηση νέων συγγραφέων μπορεί να οδηγήσει σε συναρπαστικές εμπειρίες ανάγνωσης. Ναι, διατηρεί το ταξίδι ανάγνωσης φρέσκο και ενδιαφέρον. Πόσο καιρό διαβάζετε συνήθως πριν από το κρεβάτι? Προσπαθώ να διαβάσω για περίπου 30 λεπτά έως 1 ώρα πριν σβήσω τα φώτα. Αυτός είναι ένας καλός χρόνος για να βυθιστείτε σε ένα βιβλίο. Κάποια συγκεκριμένη τελετουργία ανάγνωσης. Μου αρέσει να φτιάχνω ένα φλιτζάνι τσάι βοτάνων και να βρω ένα άνετο μέρος για να διαβάσω. Αυτό ακούγεται σαν μια ζεστή και χαλαρωτική ρουτίνα. Δημιουργεί μια ωραία ατμόσφαιρα για ανάγνωση. Ναι, βοηθά στη δημιουργία μιας ήρεμης ατμόσφαιρας που ευνοεί την απόλαυση ενός βιβλίου. Έχετε διαπιστώσει ότι η ανάγνωση πριν από το κρεβάτι βελτιώνει την ποιότητα του ύπνου σας? Ναι, με βοηθά να χαλαρώσω και να καθαρίσω το μυαλό μου πριν κοιμηθώ, οδηγώντας σε καλύτερη ξεκούραση. Αυτό είναι υπέροχο. Η ανάγνωση μπορεί να είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να χαλαρώσετε από την ημέρα.
Απολύτως, είναι μια ειρηνική δραστηριότητα που μου επιτρέπει να ξεφύγω σε διαφορετικούς κόσμους. Λοιπόν, ελπίζω να έχετε μια ευχάριστη συνεδρία ανάγνωσης πριν κοιμηθείτε, Άννα. Ευχαριστώ, Τζον. Ανυπομονώ για αυτό. Οποιασδήποτε άλλες βραδινές δραστηριότητες για εσάς? Θα ακούσω λίγη χαλαρωτική μουσική πριν κοιμηθώ. Με βοηθά να χαλαρώσω. Ακούγεται καταπραγητικό. Απόλαυσε τη μουσική σου, Τζον. Ευχαριστώ, Άννα. Ας έχουμε και οι δύο ένα ξεκούραστο βράδυ και ας επαναφορτίσουμε για αύριο. Απολύτως, Τζον. Φροντίστε και απολαύστε έναν ήρεμο ύπνο. Και εσύ, Άννα, να προσέχεις. Κοιμήσου καλά. Μάθημα 18. Τι ώρα θα ρυθμίσετε το ξυπνητήρι σας? Για Άννα, για τι ώρα θα ρυθμίσετε το ξυπνητήρι σας? Συνήθως ρυθμίζω το ξυπνητήρι μου στις 7 το πρωί. Είναι μια λογική στιγμή για να ξυπνήσεις. Έχετε κάποιο συγκεκριμένο λόγο για να επιλέξετε τις 7 το πρωί? Ναι, μου δίνει αρκετό χρόνο για να ετοιμαστώ και να έχω μια χαλαρή πρωινή ρουτίνα. Η χαλαρή πρωινή ρουτίνα μπορεί να δώσει έναν θετικό τόνο για το υπόλοιπο της ημέρας. Απολύτως. Με βοηθά να ξεκινήσω τη μέρα με μια ήρεμη νότα. Θεωρείτε εύκολο να ξυπνήσετε στις 7 το πρωί ή χρησιμοποιείτε κόλπα για να σηκωθείτε από το κρεβάτι? Συνήθως θέτω πολλαπλούς συναγερμούς και τοποθετώ το ξυπνητήρι μου στο δωμάτιο για να αναγκάσω τον εαυτό μου να σηκωθώ. Αυτή είναι μια έξυπνη στρατηγική. Βοηθά να διασφαλίσετε ότι δεν πατάτε επανειλημμένα το κουμπί αναβολής. Ναι, με βγάζει από το κρεβάτι και με βοηθά να αποφύγω τον υπερβολικό ύπνο. Ποιο είναι το πρώτο πράγμα που κάνετε αφού ξυπνήσετε για να ξεκινήσετε τη μέρα σας? Μου αρέσει να πίνω ένα ποτήρι νερό για να ενυδατωθώ και να φρεσκαριστώ. Η ενυδάτωση το πρωί είναι μια υγιεινή συνήθεια. Έχετε μια ρουτίνα πρωινής άσκησης? Προσπαθώ να κάνω ελαφρύ τέντομα ή γιόγκα για να ξυπνήσω το σώμα μου και να ενεργοποιηθώ. Το τέντομα και η γιόγκα είναι εξαιρετικοί τρόποι για να ξεκινήσετε τη μέρα σας με κάποια απαλή κίνηση. Ναι, με βοηθούν να νιώθω πιο ξύπνιος και έτοιμος για την επόμενη μέρα. Μετά την πρωινή σας ρουτίνα, έχετε πρωινό στο σπίτι ή εν κινήσει? Συνήθως τρώω πρωινό στο σπίτι. Είναι ένας ωραίος τρόπος για να έχετε ένα ειρηνικό ξεκίνημα της ημέρας. Ένα ήσυχο πρωινό στο σπίτι μπορεί να είναι ένας υπέροχος τρόπος για να απολαύσετε το πρωί σας. Απολύτως. Μου επιτρέπει να απολαύσω το φαγητό μου και να έχω ένα προσεκτικό ξεκίνημα της ημέρας. Λοιπόν, ελπίζω να έχετε ένα αναζωογονητικό και παραγωγικό πρωινό, Άννα. Ευχαριστώ, Τζον. Το ίδιο εύχομαι και για σένα. Κάποια συγκεκριμένα σχέδια για το πρωί σας? Θα πάω για ένα πρωινό τζόκινγκ για να κάνω λίγη άσκηση και καθαρό αέρα. Ακούγεται αναζωογονητικό. Απόλαυσε το τζόκινγκ σου, Τζον. Ευχαριστώ, Άννα. Ας αξιοποιήσουμε στο έπακρο τα πρωινά μας και να έχουμε μια υπέροχη μέρα. Απολύτως, Τζον. Φροντίστε και έχετε μια υπέροχη μέρα μπροστά σας. Και εσύ, Άννα, να προσέχεις. Να έχετε μια φανταστική μέρα. Μάθημα 19. Θα ελέγξετε τα email σας το πρωί. Για Άννα, θα ελέγξετε τα email σας το πρωί? Ναι, το κάνω συνήθεια να ελέγχω τα email μου το πρωί. Ο έλεγχος των μηνυμάτων ηλεκτρονικού ταχυδρομείου το πρωί μπορεί να σας βοηθήσει να παραμείνετε οργανωμένοι. Οποιοσδήποτε συγκεκριμένος λόγος για να Μου το κάνετε. επιτρέπει να δώσω προτεραιότητα στις εργασίες και να απαντήσω αμέσως σε τυχόν επίγοντα μηνύματα. Αυτή είναι μια πρακτική προσέγγιση. Έχετε έναν συγκεκριμένο χρόνο για τον έλεγχο των μηνυμάτων ηλεκτρονικού ταχυδρομείου. Συνήθως αφιερώνω τα πρώτα 30 λεπτά της πρωινής μου ρουτίνας στον έλεγχο και την απάντηση σε μηνύματα ηλεκτρονικού ταχυδρομείου.
Αυτό είναι ένα καλό χρονικό πλαίσιο για να διαθέσετε για τη διαχείριση email. Οποιεσδήποτε συμβουλές για την αποτελεσματική διαχείριση των μηνυμάτων ηλεκτρονικού Προσπαθώ να ταχυδρομείου. ταξινομήσω τα μηνύματα ηλεκτρονικού ταχυδρομείου σε φακέλους και να τα αντιμετωπίσω με βάση την προτεραιότητα. Με βοηθάει να παραμείνω οργανωμένος. Η οργάνωση μηνυμάτων ηλεκτρονικού ταχυδρομείου σε φακέλους είναι ένας πολύ καλός τρόπος για τον εξορθολογισμό της διαδικασίας. Οποιεσδήποτε άλλες στρατηγικές. Επίσης, διαγράφομαι από περιττές λίστες αλληλογραφίας για να διατηρήσω τα εισερχόμενά μου χωρίς ακαταστασία. Η κατάργηση εγγραφής από ανεπιθύμητες λίστες αλληλογραφίας μπορεί σίγουρα να βοηθήσει στην αποσύνθεση των εισερχόμενων. Έξυπνη κίνηση. Ευχαριστώ, Τζον. Είναι ένα μικρό βήμα, αλλά κάνει τη διαφορά στη διατήρηση ενός τακτοποιημένου εισερχόμενου. Απολύτως. Ένα τακτοποιημένο εισερχόμενο μπορεί να μειώσει το άγχος και να βελτιώσει την παραγωγικότητα. Οποιαδήποτε αγαπημένα εργαλεία παραγωγικότητας email. Χρησιμοποιώ φίλτρα και ετικέτες ηλεκτρονικού ταχυδρομείου για αυτόματη κατηγοριοποίηση και οργάνωση εισερχόμενων μηνυμάτων. Η χρήση φίλτρων και ετικετών είναι ένας αποτελεσματικός τρόπος διαχείρισης μηνυμάτων ηλεκτρονικού ταχυδρομείου. Εξοικονομεί χρόνο και διατηρεί τα πράγματα οργανωμένα. Ναι, με βοηθά να βρω γρήγορα συγκεκριμένα μηνύματα ηλεκτρονικού ταχυδρομείου και διατηρεί τα πάντα στη θέση τους. Απαντάτε αμέσως σε μηνύματα ηλεκτρονικού ταχυδρομείου ή διαθέτετε συγκεκριμένους χρόνους για απαντήσεις? Προσπαθώ να απαντήσω αμέσως σε επίγοντα μηνύματα ηλεκτρονικού ταχυδρομείου. Για άλλα μηνύματα ηλεκτρονικού ταχυδρομείου, αφιέρωσα συγκεκριμένες ώρες για απαντήσεις. Αυτή είναι μια καλή προσέγγιση για την εξασφάλιση έγκαιρων απαντήσεων. Βοηθά στη διατήρηση της αποτελεσματικότητας της επικοινωνίας. Ευχαριστώ, Τζον. Με βοηθά να εξισορροπήσω την απόκριση ενώ εξακολουθώ να επικεντρώνομαι σε άλλες εργασίες. Λοιπόν, ελπίζω να έχετε μια παραγωγική συνεδρία ηλεκτρονικού ταχυδρομείου το πρωί, Άννα. Ευχαριστώ, Τζον. Σου εύχομαι το ίδιο. Ακολουθείτε άλλες πρωινές ρουτίνες. Αφιερώνω λίγα λεπτά για διαλογισμό και προβληματισμό για να ξεκινήσω τη μέρα μου με καθαρό μυαλό. Αυτός είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να καλλιεργήσετε την προσοχή και να ορίσετε έναν θετικό τόνο για την ημέρα. Απολύτως. Ας έχουμε και οι δύο ένα παραγωγικό και συγκεντρωμένο πρωινό, Άννα. Πράγματι, Τζον. Προσέξτε και έχετε μια επιτυχημένη μέρα. Και εσύ, Άννα. Φροντίστε και έχετε μια υπέροχη μέρα μπροστά σας. Μάθημα 20. Πότε καλείτε συνήθως τον φίλο σας? Για Άννα, πότε καλείτε συνήθως τον φίλο σας? Συνήθως καλώ τον φίλο μου τα βράδια μετά τη δουλειά ή τα Σαββατοκύριακα. Αυτή είναι μια καλή στιγμή για να προλάβουμε και να συζητήσουμε. Πόσο συχνά τηλεφωνείς? Προσπαθώ να καλέσω τον φίλο μου τουλάχιστον 1 ή 2 φορές την εβδομάδα για να παραμείνω συνδεδεμένος. Το να παραμείνετε συνδεδεμένοι με φίλους είναι σημαντικό. Έχετε μια προτιμόμενη ημέρα για να καλέσετε? Δεν έχω συγκεκριμένη μέρα, αλλά συνήθως επιλέγω μια μέρα που είμαστε και οι δύο ελεύθεροι. Αυτό είναι κατανοητό. Είναι σημαντικό να βρείτε μια στιγμή που να λειτουργεί και για τους δύο. Κάποιος συγκεκριμένος λόγος για να τηλεφωνήσεις. Μερικές φορές απλώς συζητάμε για την ημέρα μας ή μοιραζόμαστε ενδιαφέροντα νέα ή ενημερώσεις. Είναι ωραίο να έχετε περιστασιακές συνομιλίες και να ενημερώνεστε για τη ζωή του άλλου. Οποιοδήποτε άλλο μέσο επικοινωνίας. Επίσης, στέλνουμε μηνύματα μεταξύ μας όλη την εβδομάδα για να παραμείνουμε σε επαφή και να ανταλλάξουμε γρήγορα μηνύματα. Τα γραπτά μηνύματα είναι βολικά για γρήγορη επικοινωνία. Έχετε σχέδια να συναντηθείτε αυτοπροσώπως? Ναι, σχεδιάζουμε να συναντηθούμε τον επόμενο μήνα για έναν καφέ και μια συνεδρία προόδου. Αυτό ακούγεται ευχάριστο. Η προσωπική συνάντηση προσθέτει διαφορετικό επίπεδο σύνδεσης. Τυχόν συγκεκριμένες δραστηριότητες που απολαμβάνετε μαζί? Μας αρέσει να πηγαίνουμε βόλτες, να δοκιμάζουμε νέα εστιατόρια και να παρακολουθούμε ταινίες μαζί.
Αυτές είναι διασκεδαστικές δραστηριότητες για κοινή χρήση με έναν φίλο. Ακούγεται σαν να έχετε έναν υπέροχο δεσμό. Πόσο διαρκούν συνήθως οι κλήσεις σας? Οι κλήσεις μας διαρκούν συνήθως περίπου 30 λεπτά έως 1 ώρα, ανάλογα με το πόσο πρέπει να μιλήσουμε. Αυτός είναι ένας καλός χρόνος για μια ουσιαστική συνομιλία. Τυχόν συγκεκριμένα θέματα που συζητάτε. Μιλάμε για ένα ευρύ φάσμα θεμάτων, από την προσωπική μας ζωή έως τα τρέχοντα γεγονότα και τα κοινά ενδιαφέροντα. Είναι ωραίο να έχετε διαφορετικές συνομιλίες που κρατούν τα πράγματα ενδιαφέροντα. Λοιπόν, ελπίζω να περάσεις υπέροχα επικοινωνώντας με τη φίλη σου, την Άννα. Ευχαριστώ, Τζον. Ανυπομονώ για αυτό. Σχεδιάζετε να συνδεθείτε με τους φίλους σας? Έχω προγραμματίσει μια εικονική βραδιά παιχνιδιού με τους φίλους μου αυτό το Σαββατοκύριακο. Θα πρέπει να είναι πολύ διασκεδαστικό. Αυτό ακούγεται σαν ένας πολύ καλός τρόπος για να συνδεθείτε και να περάσετε καλά. Απόλαυσε τη βραδιά του παιχνιδιού σου, Τζον. Ευχαριστώ, Άννα. Ας λατρέψουμε και οι δύο τις φιλίες μας και ας παραμείνουμε συνδεδεμένοι. Να περάσετε υπέροχα. Απολύτως, Τζον. Φροντίστε και έχετε μια φανταστική μέρα. Και εσύ, Άννα. Φροντίστε και έχετε μια φανταστική μέρα μπροστά σας.